Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Πώς νιώθει για σένα σήμερα, πώς άραγε, για να δούμε. Εσείς επιλέγετε πορτοκαλί ασβεστίτη, αμέθιστο, λευκό χαλαζία. Και εγώ θα σου πω πώς νιώθει για σένα σήμερα. Πρώτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Τι γίνεται? Εχτες άνοιξα αυτή την καρτούλα, το νούμερο 2. Απίστευτο, απίστευτο. Είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Οκ. Φυσικά, όπως λένε οι αστρολόγοι, είμαστε πάνω σε αναδρομή του Ερμή και είναι πολύ πιθανόν να υπάρξουν επιστροφές αγαπημένων του παρελθόντος, αλλά δεν το περιορίζουμε μόνο εκεί. Γιατί βεβαίως η κάρτα μπορεί να μιλά για... Αλλά θα μου πείτε ότι σήμερα κάνουμε συστηματικό άνοιγμα. Έχετε δίκιο. Λοιπόν, εγώ παρασύρθηκα. Οκ. Τώρα, οπότε, ξεκάθαρα λοιπόν εδώ, μας δηλώνεται ότι κάποιος άνθρωπος με τον οποίο ήσασταν μαζί, μπορεί και αυτόν ή αυτήν να έχετε βάλει στο μυαλό σας, αναπολύει τις όμορφες στιγμές που έχετε ζήσει μαζί και επιθυμεί να τις ξαναζήσετε. Και φυσικά εννοείται με την εμφάνιση της κάρτας ότι κάποιοι τουλάχιστον έχετε να περιμένετε αυτή την επιστροφή. Τώρα, αυτό που θέλω να σας πω είναι το εξής. Επειδή είναι μια παρελθοντική κάρτα, δηλαδή περιγράφει οτιδήποτε έχετε ζήσει στο παρελθόν και δεν φέρνει αλλαγές. Δηλαδή, αν είχατε μια δύσκολη προβληματική σχέση και να επιστρέψει πίσω αυτός ο άνθρωπος, θα ζήσετε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δεν φέρνει καμία αλλαγή η κάρτα. Είναι μια αναβίωση του παρελθόντος. Οπότε προφανώς θα πρέπει να το ζυγίσετε πάρα πολύ καλά, αλλά πολλές φορές όταν μένουν υπόλοιπα σε μία σχέση, πραγματικά υπάρχει ανάγκη επιστροφής για να συνειδητοποιήσουμε ότι υπάρχουν κάποια θέματα και να κλείσει αυτός ο κύκλος με αυτήν την ανακούφιση, ας το πούμε και έτσι. Προκειμένου να υπάρχουν έτσι ερωτηματικά, να υπάρχουν αδιευκρίνιστα σημεία, με την επιστροφή κάποιου, εκεί μπορούμε πιο εύκολα, γιατί έχει μεσολαβήσει ένα διάστημα, γιατί έχουμε σκεφτεί πολλά, ίσως και γιατί παρακολουθούμε και λίγο πιο αποστασιοποιημένη την κατάσταση και εκεί ξεκαθαρίζουν πάρα πολλά σημαντικά και βεβαίως, κάποιοι μπορεί να διορθώσουν πράγματα αν το επιθυμούν και να είναι μαζί καλά, κάποιοι άλλοι μπορεί να πούν και το οριστικό αντίο. Πάντως, σίγουρα κάποιος σας σκέφτεται και θέλει να επιστρέψει κοντά σας. Δεύτερη καρτούλα. Κόσμος. Μεγάλη αρκάνα. Εδώ η αλήθεια είναι ότι, εντάξει, πάντοτε όταν εμφανίζεται μια κάρτα μεγάλη αρκάνα υπάρχει μια αντικειμενική δυσκολία στην ερμηνεία των συναισθημάτων φυσικά. Γιατί οι κάρτες μεγάλης αρκάνας περισσότερο δείχνουν την πορεία μας στη ζωή, τη διαδρομή μας, τα μαθήματα, πιθανότατα που πρέπει να πάρουμε ούτως ώστε να εξελιχθούμε. Και εδώ έχουμε το τελικό στάδιο, έχουμε την ολοκλήρωση. Ένας στόχος επιτυγχάνεται σε οποιοδήποτε επίπεδο, εργασιακό, προσωπικό, αισθηματικό κλπ. Άρα λοιπόν, επειδή η κάρτα μιλά και για κύκλους ζωής οι οποίοι ανοίγουν και κλείνουν, εννοείται ότι θα σας δώσω 2 κατευθύνσεις και είμαι σίγουρη ότι ό,τι από τα 2 ισχύει για τον καθέναν από εσάς,
το ξέρετε ήδη μέσα σας και εγώ απλά σας το επιβεβαιώνω. Η μία λοιπόν ερμηνεία είναι ότι αυτός ο κύκλος της σχέσης για τον συγκεκριμένο άνθρωπο έχει κλείσει οριστικά και αμετάκλητα. Και βεβαίως η άλλη ερμηνεία, η θετική, είναι ότι σκέφτεται πόσο πολύ σας αγαπάει και θέλει να είναι μαζί σας και επιθυμεί να περάσει η σχέση σας σε ένα επόμενο εξελικτικό στάδιο. Ό,τι και αν αυτό συνεπάγεται, συγκατοίκηση, δεν ξέρω, ό,τι και αν είναι αυτό, πάντως έτσι αυτή είναι η θετική χρειά της κάρτας, ο καινούριος κύκλος σχέσης που θα ανοίξει ανάμεσά σας. Εγώ εύχομαι σε όλους να ισχύει το δεύτερο. Πάμε να δούμε την τρίτη μας καρτούλα. Μάλιστα, πάλι μεγάλη αρκάνα. Εντάξει. Θέλω να με δυσκολεύουν οι κάρτες, δεν το συζητάμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε το άρμα, παιδιά. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Καρκίνου. Εδώ έχουμε πάρα πολλές εκδοχές. Θα σας τις πω και ο καθένας σας διαλέγει αυτό που του ταιριάζει. Μπορεί να μιλά για σχέση εξ αποστάσεως πάντως. Έτσι, γιατί το άρμα είναι ένα στρατιωτικό όχημα και έχουμε και αυτό το ταξίδι και λοιπά. Χιλιομετρική απόσταση. Που επειδή ακριβώς υπάρχει αυτή η αντικειμενική δυσκολία, η ισορροπία κρατιέται με κάποιου είδους επιβολή δύναμης, πειθαρχίας. Γιατί είναι πολύ εύθραυστες οι ισορροπίες που υπάρχουν σε μια τέτοια σχέση. Η κάρτα επίσης μπορεί να μιλά και για αντιθέσεις, ότι μπορεί να υπάρχει δηλαδή κάποιες πολύ σημαντικές διαφορές μεταξύ σας, είτε λόγω καταστάσεων είτε λόγω ανθρώπων. Δηλαδή, μπορεί να έχετε, παραδείγματος χάρη, μεγάλη διαφορά ηλικίας. Μπορεί να ανήκετε, σε διαφορετική θρησκεία. Οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει, έχει μεγάλη αντίθεση. Γιατί κοιτάξτε εδώ, βλέπετε ότι έχουμε μία μαύρη σφίγγα και μία λευκή. Και αυτό ακριβώς θέλει να δείξει την αντίθεση. Που έτσι κι αλλιώς κάτι τέτοιο δηλώνει μία δυσκολία. Και νομίζω το ξέρετε πάρα πολύ καλά για όσους από εσάς ισχύει. Το άλλο που λέει η κάρτα είναι ότι μιλά για υπερβολικό συναίσθημα, το οποίο δυσκολεύεται να το κοντρολάρει. Και αυτή είναι και η συμβουλή της κάρτας, βεβαίως, να βρει τον τρόπο να το κοντρολάρει αυτό το υπερβολικό συναίσθημα, γιατί δεν ωφελεί σε κάτι, ας πούμε, γιατί μπορεί να υπάρχει και κάποιο είδους γκρίνια και κάτι τέτοια. Άρα, όπως καταλαβαίνετε, εδώ δεν έχουμε συναίσθημα, εκτός αν υπάρχει αυτό το υπερβολικό που σας είπα τελευταίο. Από εκεί και πέρα έχουμε κυρίως τις αντιθέσεις και τις δυσκολίες και βεβαίως η κάρτα λέει ότι αν δεν μπορεί να βρεθεί, ας πούμε, μία λύση για αυτές τις αντιθέσεις, είναι καλό να βρείτε τη χρυσή τομή και να ακολουθήσετε μία μέση οδό. Αυτά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.